Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μας History Lab. Βρισκόμαστε στην πρώτη ενότητα γεωμετρικά χρόνια και στο μάθημα οι Έλληνες δημιουργούν αποικίες. Οι μετακινήσεις πληθυσμού αναστάτωσαν τη ζωή των κατοίκων της Ελλάδας. Τα κτήματα έπρεπε να καλλιεργούνται και η κτηνοτροφία λιγόστεψε. Οι φτωχοί έγιναν περισσότεροι, με αποτέλεσμα οι τεχνίτες να μην βρίσκουν αγοραστές για τα προϊόντα τους. Πολλοί άρχισαν να φεύγουν από τον τόπο τους. Η μετανάστευση δεν γινόταν με τρόπο οργανωμένο. Άλλοι έφευγαν γιατί δεν ένιωθαν πια ασφάλεια και άλλοι για να βρουν καλύτερη τύχη. Οι Αιωλείς από τη Θεσσαλία πλέοντας στο Αιγαίο έφτασαν στη Λέσβο, την Τένεδο και μετά την απέναντι πλευρά της Μικράς Ασίας. Οι Ιωνές, ξεκινώντας από την Αττική, κατευθύνθηκαν προς τη Σάμο και τη Χίο. Από εκεί πέρασαν στη Μικρά Ασία. Οι Δωρειείς, που συνεχώς κατέφθαιναν στην Πελοπόννησο, είδαν ότι οι περιοχές που κατέλαβαν δεν τους χωρούσαν, ακολουθώντας και αυτοί το παράδειγμα των άλλων Ελλήνων, έφτασαν στη Ρόδο και μετά στη Μικρά Ασία. Οι Έλληνες στις νέες πατρίδες ήρθαν σε επαφή με τους άλλους ναούς και γνώρισαν τον τρόπο ζωής τους. Κράτησαν όμως τις παλιές τους συνήθειες, λάτρεψαν ιδιαίτερα τους θεούς τους, προς τιμήν των οποίων έκτισαν λαμπρούς ναούς. Στις μεγάλες θρησκευτικές γιορτές συγκεντρώνονταν στα ιερά και γιόρταζαν όλοι μαζί. Οι γιορτές τους έκαναν να νιώθουν πιο έντονα την κοινή κατηγορία τους. Το Αιγαίο έγινε ελληνική θάλασσα, αφού και στις δύο πλευρές κατοικούσαν Έλληνες.